Γεια σας, σήμερα θα παίξουμε ένα April Fools Minecraft με το βιβλίο. Σήμερα θα κάνω εγώ αυτό το πράγμα το βιβλίο και θα γράψω εδώ πέρα First Day. Αυτή είναι η πρώτη μέρα, πετάμε το βιβλίο μέσα στο portal και μπαίνουμε μέσα. Ωραία. Τι άλλο έχει εδώ πέρα, τι έχει εδώ μέσα. Αυτό εδώ. Λοιπόν, αυτό είναι το April Fools Update με τα portals. Κάθε μέρα, όχι κάθε μέρα, είναι όταν ρίχνεις ένα βιβλίο στο portal, βγάζει κάτι καινούριο. Όπως βλέπετε εδώ πέρα, για κάποιο λόγο έχουμε πολύ περίεργο νερό και έχουμε και αυτά εδώ. Αυτά δεν βρίσκονται. Αυτά πρέπει να σκοτώσεις τον Ender Dragon για να τα πάρεις, αλλά εμείς τα έχουμε δωρεάν. Και, wow, τι έγινε εδώ. Starter chest. Όπα, μισό λεπτό μπρο. Τι είναι αυτό. Λοιπόν, βρήκαμε το πιο ωραίο world. Το first day. Αν και νομίζω ότι άμα... Θέλω να το κρατήσω τώρα αυτό εδώ πέρα. Κάθε μέρα φτιάχνω και ένα καινούριο portal. Οπότε... φέρω το πίσω αυτό. Κάθε μέρα φτιάχνω ένα καινούριο portal. Οπότε... ναι. Λοιπόν, αυτό είναι το πρώτο μέρος που ξεκινήσαμε. Πρώτη μέρα. Τώρα θέλω στα comments να γράψετε τι θα θέλετε, ποιο όνομα θέλετε να βάλω μετά για να το κάνω. Και από ό,τι φαίνεται κολλάει πάρα πολύ, οπότε θα σκοτώσω τον εαυτό. Λοιπόν, το πρώτο portal πάει, θα φτιάξω αυτό εδώ πέρα. Ωραία, να το δεύτερο portal και παίρνουμε ένα fender steel. Το ανάβουμε, παίρνουμε ένα βιβλίο και θα σας περιμένω στα comments για να ανάψουμε το δεύτερο μας portal. Αυτό είναι το πρώτο, θέλω να το κρατήσω γιατί φαίνεται ωραίο. Και για να θυμόμαστε το πρώτο μας portal. Θα βάλω και ένα sign. Boom. Ωραία. Λοιπόν, αυτό είναι το πρώτο portal μας. Σας περιμένω στα comments να μου πείτε για το επόμενο που θέλετε να γράψω αυτό το βιβλίο. Τα λέμε μετά. Τα λέμε αύριο ή πιο αργότερα.